Πόσο έτοιμος νιώθεις πως είσαι για μια νέα ζωή στο εξωτερικό? Ποιες άραγε είναι οι δυσκολίες, ποιοι οι μύθοι και ποια η πραγματικότητα? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μαζί τι πραγματικά θα θέλαμε να ξέρουμε πριν πάρουμε μια τόσο μεγάλη απόφαση και ίσως ο καθένας ξεχωριστά διαπιστώσει εάν θα έκανε όντως αυτή την κίνηση, εάν ήξερε εξ αρχής τι θα είχε να αντιμετωπίσει. Let's begin. Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Αναλύουμε θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, μετανάστευσης αλλά και εργασίας. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους αυτούς που θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Νούμερο 1. Προαπαιτούμενα για έβρεση εργασίας. Στην Αυστραλία για να βρεις δουλειά δεν είναι δύσκολο. Εάν θέλεις να δουλέψεις, πίστεψέ με θα δουλέψεις. Αλλά είναι σχεδόν αδύνατο να βρεις κάτι εάν δεν έχεις κάποια βίζα παραμονής. Όταν ετοιμαζόμουν να φύγω, όλοι μου λέγανε τα ίδια. Έλα ρε, εκεί θα βρεις δουλειά με τη μία. Ακόμα και άνθρωποι που ήξερα, που ήταν ήδη εδώ στην Αυστραλία, το ίδιο μου λέγανε. Εδώ αγόρι μου, εάν είσαι δουλευταράς, θα προκόψεις. Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Ναι, οκ, ωραία όλα αυτά, αλλά κανείς δεν σου λέει τα ψηλά γράμματα. Εάν είσαι τουρίστας, κανείς δεν πρόκειται να κοιτάξει καν το βιογραφικό σου. Όχι να σε πάρουν για συνέντευξη. Μπορεί να έχεις βιογραφικό, φωτιά, πτυχία, εμπειρία, τα πάντα. Αλλά χωρίς τη σωστή βίζα, πολύ απλά δεν υπάρχει στη χώρα. Και οι περισσότεροι που ζουν εδώ χρόνια, πραγματικά δεν έχουν ιδέα πώς είναι σήμερα τα πράγματα στον εργασιακό και μεταναστευτικό τομέα. Εγώ ήρθα στην Αυστραλία χωρίς τίποτα. Και την επόμενη μέρα έπιασα δουλειά. Ναι, δυστυχώς ή ευτυχώς, άλλες εποχές. Στείλε βιογραφικό σου λένε, και θα γίνει κάτι. Όχι, δεν θα γίνει τίποτα. Τι έγινε ρε παιδιά, πού οδεύει ο πολιτισμός? Λόγω της δουλειάς μου, βλέπω γύρω στα 10 με 15 βιογραφικά τη βδομάδα. Ξέρετε πόσα από αυτά είναι από άτομα που ζουν εκτός Αυστραλίας? Σε παρακαλώ, μην είσαι αυτός ο τύπος. Κάνε την δική σου έρευνα πρώτα, πριν αρχίσεις να κάνεις αιτήσεις και να στέλνεις βιογραφικά. Νούμερο 2. Ξανά φοιτητής. Ναι, την έζησα και αυτή την εμπειρία, χωρίς καν να το ξέρω ότι πρέπει να τη ζήσω. Βασικά, ήρθα με τουριστική βίζα και ξεκίνησα να ψάχνω δουλειά από εδώ και από εκεί και ζήταγα κιόλας να με κάνουν και sponsorship. Η λογική μου απλή. Θα δούνε ότι είμαι καλός, θα με χρειάζονται και θα μου κάνουν και sponsorship. 1, 2, 3. Όμως εάν ήθελα να μείνω νόμιμα, έπρεπε να αλλάξω το visa status. Με tourist visa, όπως είπαμε, δεν πας πουθενά. Οπότε έπρεπε να μπω σε φοιτητική βίζα, τη λεγόμενη student visa. Ωραία, μια χαρά τα κατάφερες. Τι κλαίγεσαι? Ναι, όπως το πάρει κανείς. Δεν φαντάζεσαι τι χρήμα έδωσα για την αίτηση της βίζας και το τι χρήμα έδινα κάθε τρίμηνο, όχι για να σπουδάσω κάτι που μου άρεσε, απλά για να μείνω στη χώρα. Και μιλάμε για πράφετ. Τα πράγματα ήρθαν όπως ήρθαν. Αλλά τότε μου είχε κακοφανεί πάρα πολύ. Γιατί κατέληξα να είμαι εγκλωβισμένος σε μια κατάσταση την οποία, εάν την ήξερα από την αρχή, που ξέρεις, μπορεί και να μην ερχόμουν ποτέ. Νούμερο 3. Το πτυχίο δεν αναγνωρίζεται. Αναλόγως τι έχεις σπουδάσει, τι ειδικότητα έχεις και σε τι ζήτηση είναι αυτή η ειδικότητα στην Αυστραλία. Αυτό ειλικρινά ήταν το πιο απογοητευτικό απ' όλα. Ναι, βλέπω ωραίο το πτυχίο σου, αλλά δεν πιάνει μία. Δυστυχώς έπρεπε να έχω τα δικά τους και να τραβιέσαι με αναγνωρίσεις, με μεταφράσεις, αλλά και έξτρα σπουδές. Πολλά τα λεφτάρι. Έχω σπουδάσει επιστήμη φυσικής αγωγής και αθλητισμού στο Πανεπιστήμιο Αθηνών.
Bachelor degree in Physical Education and Sports Science. Τι λέμε τώρα, εντάξει. Και εδώ όλοι οι γυμναστές δουλεύουν με ένα απλό Certificate 3 and Certificate 4 in Fitness. Ένα Certificate είναι αντικειμενικά κατώτερο από ένα Bachelor degree, σωστά. Οπότε έλεγα, θα πάω στην Αυστραλία και θα με παρακαλάνε κιόλας. Κι όμως, το ελληνικό Bachelor degree δεν είχε καμία αξία στην Αυστραλία. Έπρεπε να αποδείξω από την αρχή ότι ξέρω αυτά που ήδη κάνω τόσα χρόνια. Οπότε ναι, όσον αφορά την αναγνώριση των σπουδών μου και την αναγνώριση της ειδικότητάς μου, δεν ήταν το τέλος του κόσμου, αλλά είχα θυμώσει πάρα πολύ με τον εαυτό μου όταν διαπίστωσα το μέγεθος της ανοησίας μου. Ότι δηλαδή θα είμαι περιζήτητος χάρη στο ελληνικό πτυχίο από τα ΤΕΦΑ. Έχετε καπνίσει τίποτα πριν έρθετε, όχι? Ναι. Συμβουλή. Άσε τις αυταπάτες και κάνε σωστή έρευνα πριν ανέβεις στο αεροπλάνο. Ό,τι χαρτί και να έχεις. Νούμερο 4. Η ελληνική κοινότητα δεν θα βοηθήσει. Πριν έρθουμε, βλέπαμε εκπομπές στην τηλεόραση, άρθρα, σχόλια Ελλήνων που ήταν χρόνια στο εξωτερικό, κυρίως της πρώτης γενιάς. Εμείς εδώ είμαστε πολύ αγαπημένοι. Είμαστε σαν αδέρφια. Και όταν το ταξίδι στην Αυστραλία ήταν ακόμα μία ιδέα στο μυαλό μου, έλεγα, εντάξει, θα πάω εκεί κάτω, αλλά δεν θα είμαι μόνος μου. Μετά φτάνεις και βλέπεις ψυχρά βλέμματα, καχυποψία, απαξίωση. Έρχονται αυτοί οι χαραμοφάιδες από την Ελλάδα να μας κάνουν ρεζίλι στους Αυστραλούς. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Όχι παντού, όχι από όλους. Αλλά πρέπει να ομολογήσω ότι ένα ποσοστό των Ελλήνων της Αυστραλίας δεν μας είδε με πολύ καλό μάτι. Επαναλαμβάνω, δεν πηγαίνει σε όλους. Πηγαίνει σε ένα μικρό ποσοστό. Θέλω να πιστεύω μικρό. Τι είπες ρε? Τρελός είμαι ότι θέλω λέω. Ήταν και άλλες εποχές. Γύρω στο 2011 που ήρθα εγώ, αντικειμενικά η φήμη του Έλληνα παγκοσμίως δεν ήταν η καλύτερη. Λίγο οι ειδήσεις, λίγο οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λίγο ο Ξερόλας Μπάρμπας που πήγε διακοπές στην Ελλάδα και τα είδε όλα με τα μάτια του και έχει σοβαρή άποψη. Εντάξει, δεν θέλει και πολύ. Να φύγετε κύριε, να πάτε αλλού. Τα πρώτα 2,5 χρόνια της ζωής μου στην Αυστραλία δούλευα και εστίαση. Μπράβο, είσαι Έλληνας. Student visa ρε παιδιά, δεν έβγαινε αλλιώς. Για την ακρίβεια δούλεψα σε 2 Greek Entertainment Centers, κοινώς μπουζουξίδικα. Στο πρώτο η εμπειρία μου ήταν εφιαλτική. Ήμουν ο νεοφερμένος Έλληνας που ήρθε στην Αυστραλία και έπρεπε να μάθει τι σημαίνει πραγματική δουλειά. Ναι, εσάς περίμενα να μου μάθετε τι σημαίνει δουλειά. Στο δεύτερο μαγαζί που δούλεψα ήταν πραγματικά υπέροχα. Οι ιδιοκτήτες ήταν μια καταπληκτική οικογένεια με την οποία κρατάω ακόμα επαφές. Αλλά η συμπεριφορά των θαμώνων, όχι και η καλύτερη. Α, ο Έλληνας από την Ελλάδα. Τώρα που ήρθες στην Αυστραλία θα στρώσεις. Με τρέχαν από εδώ και από εκεί χωρίς λόγο και αιτία. Όχι τα αφεντικά, όχι το management. Οι πελάτες. Λίγη ντροπή δεν βλάπτει, θα σας λέγαμε. Θέλω να πιστεύω ότι στις μέρες μας αυτά τα φαινόμενα αρχίζουν να εξαφανίζονται. Γράψτε μου στα σχόλια. Έτσι κι αλλιώς, πολλοί νέοι Έλληνες μετανάστες έχουν αποδείξει τι πραγματικά αξίζουν. Κάτσε ρε Διονύση, τι θες να μας πεις τώρα? Δηλαδή δεν υπάρχουν Έλληνες λαμόγια? Εννοείται και υπάρχουν. Αλλά υπήρχαν και στην πρώτη γενιά. Η λαμογιά δεν πάει με τη γενιά, πάει με τον άνθρωπο. Αν διαφωνείς, γράψε μου και εσύ στα σχόλια. Και ξέρω πολύ καλά τι θα μου γράψεις. Νούμερο 5. Πολιτικά ορθό εργασιακό περιβάλλον. Όταν ξεκίνησα να δουλεύω στην Αυστραλία, την κανονική δουλειά, όχι στα μπουζούκια, έφαγα ένα πολιτισμικό σοκ θα έλεγα. Όχι από τον φόρτο εργασίας βέβαια, αλλά από τον τρόπο που έπρεπε να συμπεριφέρομαι. Και λέγοντας political correct, δεν εννοώ απλώς ευγένεια και σεβασμός. Εννοώ ένα πλαίσιο που είναι γεμάτο κανόνες, λεπτές ισορροπίες και γενικά μια κουλτούρα αποφυγής συγκρούσεων θα έλεγα. Και όταν έχεις συνηθίσει σε μια πιο ευθύ συμπεριφορά, νιώθεις ότι όλο αυτό το σκηνικό είναι λίγο προσποιητό.
Η ελευθερία έκφρασης στην εργασία έχει όρια. Και την τότε εποχή δεν στα εξηγούσε κανένας πριν την πατήσεις. Ειδικά οι κανόνες συμπεριφοράς όταν έχεις να κάνεις με γυναίκες, μιλάμε για πολλές σελίδες νομοθεσίας. Αλλά θυμόμουν στην Ελλάδα, όταν σου άρεσε μια κοπέλα στη δουλειά, της το έδειχνες, τη ζήταγες να πάτε για καφέ. Τώρα για να το κάνεις αυτό, πρέπει πρώτα να διαβάσεις τις οδηγίες. Τι είναι αυτό που θέλουν οι γυναίκες, Σεργάς? Και μετά οι γυναίκες λένε ότι δεν υπάρχουν άντρες. Ρε, άντρες υπάρχουν. Φυλακή δεν θέλουν να πάνε. Το τι έχουν δει τα μάτια μου στα γυμναστήρια δεν περιγράφεται. Ένα βίντεο από μόνο του. Αλλά εάν το βγάλω, λογικά θα μου κλείσουν το κανάλι. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Αυστραλία ή σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού? Ή μήπως μετά από αυτό το βίντεο θέλεις να το σκεφτείς λίγο καλύτερα? Συμφωνείς μαζί μου? Ή θέλεις να εκφέρεις την δική σου άποψη σύμφωνα με τις δικές σου προσωπικές εμπειρίες? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!